Λοιπόν, ο Χρήστος Γαλλιάκης κοντά μας, ο Γενικός Διευθυντής της Κόντορεξ, σε μια από τις πιο επιτυχημένες στήλες στη σεζόν για μας, διότι αφορά την κοινωνία. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα, κύριε Δαλαμάκα. Χαίρομαι και πάλι που βρίσκομαι μαζί σας. Λοιπόν, και λέω από τις πιο επιτυχημένες για να δίνουμε απαντήσεις και σε ερωτήματα του κόσμου. Σήμερα θα μιλήσουμε εδώ για μία από τις χαίνουσες πληγές, εξοδικαστικός και δάνεια. Έτσι, ναι. Τα λέτε πολύ σωστά. Της κοινωνίας. Η άλλη είναι η ακρίβεια, αλλά εμείς σας εμβαθύνουμε λίγο στο πρώτο. Λοιπόν, είναι σημαντικό γιατί η Κόντορεξ έχει πολύ μεγάλα, έχει κάνει πάρα πολλά χιλιόμετρα στο συγκεκριμένο κομμάτι. Σας ευχαριστώ. Και θα τα πάρουμε λίγο, έχουμε κωδικοποιήσει κάποια ερωτήματα, θα τα πάρουμε λίγο με τη σειρά και θα απαντήσουμε πέρα από τα ερωτήματα τα οποία ήδη υπάρχουν και έχουμε κωδικοποιήσει, θα βάλουμε και κάποια καινούργια που έχουμε εμείς και ας ξεκινήσουμε. Βεβαίως, γι' αυτό βρίσκομαι εδώ, για να απαντάμε σε όλα τα ερωτήματα και για να μπορέσει ο κόσμος και οι τηλεθεατές σας να αποσαφηνίσει τι γίνεται με τα δάνεια και με τον εξοδικαστικό μηχανισμό, γιατί δυστυχώς πολλά ακούγονται, πολλά λέγονται, να δούμε ποια είναι η πραγματικότητα. Καταρχάς, δάνεια δίνονται. Δάνεια αυτή τη στιγμή δίνονται, έχουν αρχίσει να δίνονται. Από τις τράπεζες. Από τις τράπεζες. Σε ποιους δίνονται? Δηλαδή ένας εδώ, ένας στη Λάρισα, ένας στην Πάτρα. Αν πάμε να μιλήσουμε για στεγαστικά δάνεια, σε αυτούς που πληρούν τις προϋποθέσεις, αν μιλήσουμε για τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, με το σταγονόμετρο, σε περιπτώσεις που πάλι πληρούνται τα κριτήρια. Δυστυχώς όμως, δεν γίνονται πολλές ρυθμίσεις από τον εξοδικαστικό στα δάνεια, τα οποία υπάρχει πρόβλημα. Από τους services. Ακριβώς. Ναι. Αυτό λοιπόν σήμερα θα προσπαθήσουμε λίγο να το αποκωδικοποιήσουμε, να δώσουμε κάποια στοιχεία και κάποιες βασικές πληροφορίες που οφειλέτες οφείλουν να γνωρίζουν και πώς μπορούν να κινηθούν μέσα από τον εξοδικαστικό μηχανισμό, πώς μπορούν να προστατευτούν και τι να περιμένουν. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς θα βλέπουμε κάποιες διαφάνειες πέρα από την Κόντορεξ. Θα πάμε να περάσουμε στην πρώτη. Λοιπόν, τώρα, ας πάω μάλλον στα ερωτήματα και εσύ, Χρήστο Γαλλιάκη, θα βάζεις και τη δικιά σου πινελιά πέρα από την απάντηση. Λοιπόν, καταρχάς κάποιος μας ρωτάει, λέει, εγώ πώς μπορώ να μάθω ότι μπορώ να ρυθμίσω το δάνειό μου? Που είναι η κομβική, η κεντρική ερώτηση. Το βασικό που πρέπει να γνωρίζει κάποιος είναι το εξής: ότι ο εξοδικαστικός μηχανισμός είναι ένας μόνιμος μηχανισμός ρύθμισης οφειλών δημοσίου και οφειλών που μπορείς να έχεις σε τράπεζες ή fund. Μπορείς να ρυθμίσεις τις οφειλές στο δημόσιο σε έως 240 δόσεις με κούρεμα από 0 μέχρι και 75% επί του κεφαλαίου και μπορείς να ρυθμίσεις τις οφειλές που έχεις στις τράπεζες σε έως 420 δόσεις με haircut από 0 μέχρι και 80% επί του κεφαλαίου. Πού έγινε διαφορά, πού είναι διαφοροποίηση? Το δημόσιο υποχρεωτικά σου δίνει πρόταση ρύθμισης, ενώ δυστυχώς η τράπεζα δεν είναι υποχρεωμένη να σου δώσει ρύθμιση, αλλά είναι υποχρεωμένη να αιτιολογήσει το λόγο μη συμμετοχής. Πάρα πολλοί ρωτάνε, μα ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι συμμετοχής, ποιοι είναι οι λόγοι μη συμμετοχής? Είναι 10-15 νομίζω. Είναι 15 λόγοι. Τους οποίους 15 μπορούμε... είναι στάνταρ, 15 λόγοι. 15 λόγοι που έχει ορίσει 14 και ένας ελεύθερος που έχει ορίσει η Τράπεζα της Ελλάδας και που μπορούμε ευθύς αμέσως να τους δούμε στη δεύτερη καρτέλα. Έτσι. Και εκεί, αν καθίσουμε λίγο να τους διαβάσουμε, θα καταλάβουμε τρία πράγματα. Πρώτον, δίνουν τη δυνατότητα στην τράπεζα να βρει έναν οποιοδήποτε λόγο να πει εγώ δεν συμμετέχω στη διαδικασία. Το κρίνω ότι δεν είναι συνεπής. Έχω δώσει ρύθμιση. Το δάνειο είναι ενήμερο. Θεωρώ ότι φτάνει η περιουσία του και δεν θα του δώσω ρύθμιση. Και το καθεξής. Δηλαδή, δυστυχώς, το έχει και το πεπόνι και το μαχαίρι. Και το μαχαίρι. Η τράπεζα. Ναι. Όταν όμως ένας οφειλέτης θέλει να κάνει αίτηση στον εξοδικαστικό για να ρυθμίσει τα δάνειά του, το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει στο μυαλό του ποιο είναι? Πάω να τεκμηριώσω την πρόθεσή μου να ρυθμίσω βάση νόμου. Βάση νόμου, ο νόμος μου δίνει τη δυνατότητα να πάω να ρυθμίσω. Παρουσιάζομαι τράπεζα, σου λέω αυτές είναι οι οφειλές μου, θέλω ρύθμιση. Η τράπεζα λοιπόν ή θα μου δώσει ρύθμιση ή δεν θα μου δώσει ρύθμιση. Τι δεν θέλει ο οφειλέτης? Από όλους αυτούς τους λόγους απόρριψης της ρύθμισης από τις τράπεζες να μην υπάρχει
η μη συμμετοχή όλων των ενεχομένων μελών. Δηλαδή να το αναλύσουμε αυτό. Ακριβώς. Να μην μας δώσει ως λόγο απόρριψης ότι ο φάκελος δεν ήταν πλήρης. Μάλιστα. Πότε ο φάκελος δεν είναι πλήρης? Αυτό θέλει έναν ειδικό να το φτιάξετε. Να είναι έτσι. Και πέρα από όλα αυτά, ακούστε να δείτε. Όταν υπάρχουν συνοφιλέτες ή συνεγγυητές στο δάνειο αυτό, τότε πρέπει και αυτοί, παρόλο που δεν τους υποχρεώνει ο νόμος και ο εξοδικαστικός μηχανισμός, να συνυποβάλουν μαζί με τον οφειλέτη. Έτσι λοιπόν, όταν εγώ πήρα ένα δάνειο και έβαλα στην οφειλέτη. Και οι εγγυητές δηλαδή. Ακριβώς. Όποιοι εγγυητές. Πήρα εγώ ένα δάνειο 100.000 ευρώ και κύριε Βασίλη, σας βάζω σαν συνοφιλέτη ή σαν συνεγγυητή, σαν εγγυητή στο δάνειό μου. Όταν θα πάω στον εξοδικαστικό μηχανισμό να κάνω αίτηση, και ο κύριος Βασίλης Ταλαμάγκας, παρόλο που δεν υποχρεώνεται από τον νόμο, θα συνυποβάλει. Έτσι ώστε παρουσιάζομαι στην τράπεζα και λέω το εξής. Και εγώ και ο εγγυητής μου, αυτό το εισόδημα έχουμε, αυτές τις περιουσίες έχουμε, όλα εν λευκό, δώστε μας ρύθμιση. Εφόσον η τράπεζα δεν δώσει ρύθμιση και βέβαια δεν έχει ως λόγο απόρριψης ότι δεν είχα πληρότητα φακέλου, εγώ έχω κατοχυρώσει την πρόθεσή μου, με συγχωρείτε, να ρυθμίσω. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερο διαπραγματευτικό όπλο για τον δικηγόρο μου αύριο το πρωί, αν η τράπεζα αποφασίσει να κάνει επίθεση σε μένα και να παρουσιαστώ μπροστά στο δικαστή και να πω εκεί, δηλαδή. πήγα να ρυθμίσω, πλήρη φάκελο, δεν μου έδωσαν πρόταση ρύθμισης. Σε αυτούς τους 15, αυτοί οι 15 λόγοι αφορούν τον δανειολήπτη, οι 15 λόγια απόρριψης. Ναι, αφορούν τον δανειολήπτη. Και αφορούν και το σύμβουλό του μάλλον. Αφορούν τον δανειολήπτη σίγουρα, αλλά ο σύμβουλός του μελετάει. Ο σύμβουλός του οφείλει να κάνει το εξής. Καταρχήν να του πει. Γιατί βλέπαμε και στην κάρτα αυτή, δεν είναι οι λόγοι. Δηλαδή, επαρκής οικονομική δυνατότητα ή περιουσία για την εξόφληση των οφειλών. Ας πούμε, είναι το ένα. Πιο κάτω γράφει υφιστάμενη ενεργή πίστοση, αν έχει άλλο δάνειο προφανώς. Ότι ήδη έχει υπάρξει ρύθμιση στο δάνειο αυτό. Μάλιστα. Και προφανώς βγαίνει μια βαθμολογία από όλα αυτά, έτσι. Είναι πρόσφατη ρύθμιση με πιστωτή. Οι περισσότεροι που μου ήταν στην Ελλάδα έχουν ρυθμίσει. Στην πράξη, δυστυχώς, έχουμε αντιμετωπίσει αιτιολογίες απόρριψης οι οποίες δεν ισχύουν. Και τι κάνετε εκεί μετά? Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δεν μπαίνουμε τα καρδιοφύλια να βγούμε, με την καλή έννοια, όχι. Εκεί λοιπόν, γι' αυτό σας λέω, ποιο είναι το μέλημα του οφειλέτη, να καταθέσει πλήρη φάκελο. Έτσι. Επίσης, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα προστατευτώ σίγουρα αν έχω πληστηριασμό και μπορέσω να κάνω οριστική υποβολή της αίτησης στον εξοδικαστικό μηχανισμό 3 μήνες πριν την ημερομηνία του πληστηριασμού. Πολύ προσοχή αυτό, να το ξέρουν οι τηλεθεατές σας. Έχω έναν πληστηριασμό. Αν υποβάλω εγώ αίτηση 3 μήνες πριν τον πληστηριασμό, τότε προστατεύομαι και δεύτερον θα μου δοθεί ρύθμιση. Επιπρόσθετα, με αλλαγή του νόμου που έγινε στις 11 Απριλίου του 2025, υποχρεούται η τράπεζα ή το φαντ, προτού κάνει ένα πρόγραμμα πληστηριασμού, να δώσει γραπτή ρύθμιση στον οφειλέτη, τουλάχιστον 1 μήνα πριν τον πληστηριασμό. Αρκεί ο οφειλέτης να έχει εγγραφεί στα Μητρώα Αφιρεγγιότητας της τράπεζας. Δηλαδή, κάθε μία τράπεζα, κάθε ένα φαντ έχει ένα site. Στο site αυτό υπάρχει ειδικός σύνδεσμος, στον οποίο ως οφειλέτης μπαίνω, επικαιροποιώ τα στοιχεία μου και δηλώνω ότι θέλω να ρυθμίσω. Αυτό πρέπει να γίνει από τους οφειλέτες. Ανεξαρτήτως αν έχει 10 ρυθμίσεις, αν πληρώνει δόσεις. Όχι. Ανεξαρτήτως. Πηγαίνω και το δηλώνω. Στην ουσία μια καταγραφή δηλαδή. Έτσι, Άρα λοιπόν, επειδή με πληστηριασμούς πολλά ακούγονται, πολλά γίνονται και δυστυχώς είναι ένα φαινόμενο το οποίο αναμένουμε ότι τους επόμενους μήνες θα ενταθεί. Για να υπάρξει ένας πληστηριασμός, πρώτα θα έρθει η καταγγελία του δανείου και μετά θα ακολουθήσει η λεγόμενη διαταγή πληρωμής. Μόλις μας έρθει είτε καταγγελία του δανείου είτε διαταγή πληρωμής, αυτομάτως τρέχουμε σε νομικό σύμβουλο, ζητάμε τη βοήθειά του να μας προστατεύσει και κάνουμε έτοιμα στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Μάλιστα.
Παλιά γινόντουσαν ανακοπές. Και τώρα γίνονται ανακοπές. Είναι λίγο πιο δύσκολες, αλλά και τώρα γίνονται ανακοπές. Δεν πρέπει αλλά ο τώρα υπάρχει οφειλέτης το να εργαλείο του εξοδικαστικού. Το οποίο είναι το εργαλείο που τι κάνεις, δηλώνω την πρόθεσή μου, εντάξει παιδιά με κυνηγάτε. Εγώ θέλω να ρυθμίσω. Πάμε να ρυθμίσουμε. Μάλιστα. Ένα ερώτημα μας έστειλε ο φίλος από την Καλαμάτα, ο οποίος λέει ένα πρόσωπο το οποίο έχει πάρει ένα δάνειο, άνεργο. Μάλιστα. Το δεύτερο πρόσωπο στο οποίο ήταν το όνομα πατρική, από ό,τι κατάλαβα πατρική, και πρέπει να ήταν το σπίτι της οικογένειας, Μάλιστα. έφυγε από τη ζωή. Ναι. Και υπάρχουν και δύο εγγυητές, εκ των οποίων ο ένας έφυγε από τη ζωή ο εγγυητής και ο άλλος ζει. Ναι. Σε αυτή τη περίπτωση τι κάνουμε? Κοιτάτε να δείτε τι γίνεται. Εξαρτάται τώρα, αυτός που ήταν εγγυητής και έφυγε από τη ζωή, άφησε περιουσία. Πού την άφησε, στον οφειλέτη? Την αποδέχτηκε ο οφειλέτης ή όχι? Ναι. Ο εγγυητής έχει περιουσία, αυτός που έχει μείνει. Ο οφειλέτης έχει περιουσία. Δηλαδή, κάθε μία περίπτωση καταλαβαίνετε ότι έχει πάρα πολλές συνιστώσεις. Ναι. Και είναι μια και κάθε πρέπει όλες να αναλυθούν αναλυθούν και κάθε μία περίπτωση είναι ξεχωριστή και έχει και διαφορετική λύση. Όμως να ξέρουμε το εξής, ότι αν έχω υπογράψει σαν εγγυητής, εντάξει, και έχω περιουσία και ο οφειλέτης δεν έχει περιουσία, είναι σίγουρο ότι θα μου χτυπήσουν εμένα την πόρτα. Πάντως δεν είναι δηλαδή με την έννοια και ο εγγυητής έχει την πλήρη ευθύνη. Έχει υπογράψει και έχει την πλήρη ευθύνη. Ως εγγυητής. Μπορεί να μην έχει πάρει το δάνειο, αλλά έχει εγγυηθεί. Και έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις που παίρνει το δάνειο ο οφειλέτης, δεν έχει ακίνητη περιουσία. Και κυνηγά τον εγγυητή. Και ο εγγυητής που έχει υπογράψει έχει ακίνητη περιουσία. Κυνηγά τον εγγυητή. Και είναι αυτό που θέλουν να κάνουν οι τράπεζες, έτσι. Μάλιστα. Δεν έχει εξασφάλιση αυτή που θέλω. Φέρε με έναν εγγυητή που έχει ένα σπίτι να μην υπογράψει. Να σου δώσω αυτό που θέλεις. Μάλιστα. Για να πάμε πιο κάτω. Γενικά, στη γενική ερώτηση, πώς ρυθμίζονται οι οφειλές? Δηλαδή, ένας είχε καταναλωτικό, είναι στην τράπεζα, δεν το εξυπηρετεί, αν θυμάμαι καλά, το καταναλωτικό. Πώς ρυθμίζονται γενικά οι οφειλές σε τράπεζες και στα funds? Γιατί το στεγαστικό του πέρασε στους services, έτσι δεν είναι? Το καταναλωτικό... Και το καταναλωτικό του, αν θυμάμαι καλά την περίπτωση, πέρασε και εκείνο. Τέλος πάντων, υπάρχει ένα μπέρδεμα. Και μας ρώταγε ο άνθρωπος, σε ποιον δίνω προτεραιότητα? Ναι. Στην τράπεζα ή στους? Ας ξεκινήσουμε καταρχήν με τον τρόπο ρύθμισης των δανείων μέσω του εξοδικαστικού, εφόσον συμμετέχει η τράπεζα στη διαδικασία αυτή. Γίνεται πρώτα ένας μεγάλος διαχωρισμός. Ποιος είναι ο οφειλέτης? Είναι φυσικό πρόσωπο ή είναι εταιρεία νομικό πρόσωπο? Ναι. Έτσι. Και ο δεύτερος διαχωρισμός ο οποίος γίνεται είναι αν το δάνειο αυτό έχει εμπράγματη εξασφάλιση από πίσω ή όχι. Αν λοιπόν είναι ένα φυσικό πρόσωπο, έχει πάρει ένα στεγαστικό δάνειο παραδείγματος χάρη και έχει βάλει το σπίτι του ως υποθήκη. Μπορεί να ρυθμίσει μέχρι 420 δόσεις. Αν δεν έχει εξασφάλιση, μέχρι 240 δόσεις. Αντίστοιχα, ένα νομικό πρόσωπο που έχει πάρει επαγγελματικό δάνειο, επιχειρηματικό δάνειο, μια εταιρεία δηλαδή, αν έχει εξασφαλίσει θα ρυθμίσει σε 240 δόσεις, αν δεν έχει εξασφαλίσει θα ρυθμίσει σε 180 δόσεις. Έτσι. Όμως, εδώ θα βάλω ένα αστεράκι και θα αναφερθούμε σε όλα αυτά που ακούγαμε τον Απρίλιο του 2025, ότι με την αλλαγή των νόμων διπλασιάζονται τα ευάλωτα νοικοκυριά, τα όρια, έτσι ώστε να υποχρεωθούν οι τράπεζες να ρυθμίσουν. Ας δούμε λοιπόν πότε είναι υποχρεωμένες οι τράπεζες να ρυθμίσουν. Σας έχω κάνει και μια διαφάνεια. Να τη δούμε. Ναι, τη διαφάνεια, την επόμενη, ναι. Πλέον, υποχρεωμένη είναι η τράπεζα να δώσει ρύθμιση μέσω του εξοδικαστικού μηχανισμού όταν πρώτον ο οφειλέτης ανήκει στην ευάλωτη κατηγορία, είναι ευάλωτο νοικοκυριό, και πραγματικά διπλασιάστηκαν τα όρια στις 11 Απριλίου του 2025 και μπορούμε να τα δούμε. Δεύτερον, αν οι οφειλές οι τράπεζες ή προς τα φαντ είναι έως 300.000 ευρώ, και τρίτον, αν η οφειλή που έχει προς τις τράπεζες στο σύνολο ή εν μέρη της στις 11 Απριλίου του 2025 είχε καθυστέρηση 90 ημερών, μόνο τότε η τράπεζα συμμετέχει και υποχρεωτικά δίνει ρύθμιση. Να είμαι ευάλωτος, να χρωστάω μέχρι 300.000 ευρώ
και το σύνολο ή το μέρος αυτών που χρωστάω να είχε στις 11 Απριλίου του 2025 90 μέρες καθυστέρηση. Γιατί ειδικά στις 11 Απριλίου προφανώς θα πέρασε κάποιος νόμος. Τότε ψηφίστηκε ο νόμος. Ακριβώς. Τώρα, στο ευάλωτο ευτυχώς, αυτός που είναι ευάλωτος, ευτυχώς διπλασιάστηκαν τα όρια. Και πλέον έχω φτιάξει και μια κάρτα για αυτό να σας δείξω. Πάμε στην να επόμενη. γνωρίζουν και οι τηλεθεατές σας. Ένα μονοπρόσωπο νοικοκυριό, εγώ αποτελούμε μόνος μου. Αν έχω εισόδημα μέχρι 14.000, εντάξει, θεωρούμε ευάλωτος. Αυτό προσαυξάνεται κατά 7.000 ευρώ εφόσον έχω σύζυγο ή και έχω και εξαρτώμενα μέλη. Με σύνολο τα 42.000 ευρώ. Εισόδημα το χρόνο. Ναι, το ετήσιο μου εισόδημα. Εντάξει, η ακίνητη μου περιουσία βάσει της αντικειμενικής αξίας από το έμφυα να είναι για ένα μονοπρόσωπο νοικοκυριό 200 μέχρι 240.000 ευρώ, το οποίο προσαυξάνεται κατά 30.000 ευρώ για κάθε εξαρτώμενο μέλος και για τη σύζυγο, με σύνολο τα 360.000 ευρώ. Και τρίτον, οι καταθέσεις μου, έτσι, να είναι μέχρι το ποσό των 14.000 ευρώ, προξαφημένο κατά 7.000 ευρώ για κάθε μέλος. Τώρα, να πάμε σε εκείνο το περιβόητο Χρήστο Γαλιάκη, το κούρεμα. Θυμάμαι σε μια κουβέντα που είχαμε κάνει και με το CEO της Godorex, τον Δημήτριο Χαρισιάδη, και με εσάς. Μάλιστα. Τώρα, όποιος έρχεται και σας ζητάει συμβουλές κλπ., αμέσως η δεύτερη λέξη που έχει στα χείλη του είναι τι γίνεται με το κούρεμα. Έτσι, ναι. Πολύ ωραία. Τι γίνεται με το κούρεμα? Θα σας απαντήσω ευθύς αμέσως. Για να πάρεις κούρεμα, πρέπει πρώτον να μπορείς να πάρεις από τον εξοδικαστικό μηχανισμό 240 δόσεις. Ο εξοδικαστικός δηλαδή, άμα δεν πάρεις 240 δεν έχει κουρέα. Πήρα 239 δόσεις, δεν παίρνω κούρεμα. Α, έτσι. Μάλιστα. Όταν κλειδώσω 240 δόσεις, δηλαδή στην ουσία το εισόδημα που έχω την τελευταία τριετία δεν φτάνει να αποπληρώσει σε 20 χρόνια τις οφειλές μου. Είναι μικρότερες. Έχω λοιπόν εγώ οφειλές 100.000 και μπορώ να αποπληρώσω σε 20 χρόνια 90.000. Παίρνω 240 δόσεις. Ωραία. Εφόσον κλειδώσω λοιπόν 240 δόσεις, γίνεται ο δεύτερος έλεγχος. Αν η περιουσία μου στο σύνολό της είναι μικρότερη από τις οφειλές μου. Αν η περιουσία μου είναι μικρότερη, θα πάρω κούρεμα. Αν η περιουσία μου δεν είναι μικρότερη, δεν μπορώ να πάρω κούρεμα. Ένας φίλος, τώρα να το επεκτείνω το ερώτημα αυτό, μας είχε στείλει ένα ερώτημα, νομίζω από τη Βόρεια Ελλάδα, από τη Θράκη πρέπει να ήταν, ο οποίος λέει ότι πάλι είχαμε θάνατο στην περίπτωση, ένα πρόσωπο πήρε δάνειο 80.000, ήταν σε δύο πρόσωπα, το ένα έφυγε από τη ζωή, το άλλο ζει, εγώ είμαι ο εγγυητής μας έλεγε, αλλά εγώ δεν έχω καμία περιουσία. Τι κάνει? Λοιπόν. Και μας έλεγε μάλιστα τη χαρακτηριστική έκφραση που λένε σε αυτόν τον τόπο, κάποιοι να τον πιστολιάσω το δάνειο. Υπάρχει λοιπόν σε ένα δάνειο, υπάρχει ένας εγγυητής εν ζωή, που λογικά αυτός έχει περιουσία ή δεν έχει περιουσία. Εκείνος δεν το θυμάμαι τώρα καλά, νομίζω ότι πρέπει να έχει την υποθήκη, γιατί ήταν από αγροτική περιοχή, την υποθήκη του σπιτιού για το οποίο είχε πάρει το δάνειο. Κοιτάτε, η τράπεζα θα στραφεί κατευθείαν σε αυτόν στον οποίο υπάρχει πράγματι εξασφάλιση. Στον πρώτο. Άρα στον εγγυητή, άμα δεν έχει περιουσία, τι θα του πάρει? Πού καν λάβεις και παρατομιέκοντες. Ακριβώς. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που τότε που δίνουν τα δάνεια. Θες να πας διακοπές, πάρε ένα δάνειο. Το Πάσχα δάνειο, Χριστούγεννα δάνεια. Πάρε ένα δάνειο. Παίρνανε τα δάνεια αυτά. Δεν υπήρχαν από πίσω εξασφαλίσεις, δεν υπήρχαν περιουσίες. Εντάξει. Και ξαφνικά τα δάνεια αυτά δεν πληρώθηκαν και έρχεται σήμερα και σου λέει το φαντ ή η τράπεζα, είχες πάρει 5.000, μου χρωστάς τώρα 40.000. Καταρχήν να πούμε το εξής. Υπάρχει νόμος ο οποίος έχει ψηφιστεί από το 2016 και ορίζει ότι δεν μπορεί το απαιτούμενο ποσό να είναι διπλάσιο του αρχικού κεφαλαίου. Που σημαίνει ότι αν συμβαίνει αυτό, θα πρέπει με κάποιον νομικό σύμβουλο να οδηγηθείς και να πας να το διεκδικήσεις. Όμως, αν εγώ δεν έχω περιουσία και μπορώ να πάρω 240 δόσεις,
Εδώ τώρα στον εξοδικαστικό μηχανισμό θα πας για να πάρεις μέχρι και 80% κούρεμα επί του κεφαλαίου. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, αν εγώ είμαι εγκλωβισμένος για ένα δάνειο καταναλωτικό, το οποίο δεν έχουν να μου πάρουν τίποτα, αλλά θέλω και να επιχειρώ, θέλω να κάνω και μια αγορά αύριο, θέλω να πάρω και ένα κίνητο και θέλω να μπορέσω να ξεμπερδέψω από αυτή την υπόθεση, τότε εφόσον μπορώ να πάρω 240 δόσεις, δηλαδή είμαι στα ευάλωτα ή έχω χαμηλό εισόδημα, μπορώ να φτάσω μέχρι και 80% κούρεμα του κεφαλαίου. Είναι περιπτώσεις στις οποίες εμείς σαν εταιρεία τις έχουμε φέρει αρκετές φορές. Έτσι. Έτσι πέρασε. Ακριβώς. Αρκεί λοιπόν είναι αυτό που λέμε, να ξέρει από πριν ο οφειλέτης τι θα αντιμετωπίζει και αν το συμφέρει. Μάλιστα. Ένας εγγυητής, μας ρώτησε μία φίλη από το Λαύριο, πρέπει να ήταν, μπορεί λέει να μπει στον εξοδικαστικό εγγυητής. Βεβαίως. Αν δεν μπει αυτός που έχει πάρει το δάνειο, ο εγγυητής μπορεί να μπει. Ναι, βεβαίως. Ο εγγυητής, καταρχήν να δούμε πότε παρουσιάζεται ένα δάνειο ως οφειλή στον εγγυητή. Όταν υπάρχει δίμηνη καθυστέρηση. Δηλαδή, κύριε Βασίλη, αν εσείς έχετε πάρει ένα δάνειο και εγώ έχω υπογράψει εγγυητή σε εσάς και το δάνειό σας το πληρώνετε κανονικά, όταν εγώ θα θελήσω να μπω στον εξοδικαστικό μηχανισμό για χρέη που έχω προς την εφορία, προς τον ΕΦΚΑ, εφόσον το δάνειο είναι ενήμερο, δεν θα φανεί σε μένα. Αν είναι σε δίμηνη καθυστέρηση, τότε θα φανεί. Άρα μπορώ και εγώ να εκκινήσω διαδικασία να ρυθμίσω το δάνειό μου ως εγγυητής, μόνο αν το δάνειο έχει δίμηνη καθυστέρηση. Μάλιστα. Τώρα, επίσης, τελικά αν σας ρωτήσει κάποιος, ακούω για τον εξοδικαστικό, Χρήστο Γαλιάκη, τι με συμβουλεύετε, να κάνω αίτηση ή να μην κάνω, γιατί τα βγάζω δύσκολα πέρα και δεν ξέρω, τη μια την πλήρωσα, το άλλο δεν το πλήρωσα, έχω κάνει ρυθμίσεις, τι θα του πείτε? Ας ξεκινήσουμε. Ναι. Βασικό που πρέπει να γνωρίζεις είναι το εξής. Το δάνειό σου ποιος το έχει. Συνήθως έχουμε να κάνουμε με τον ιδιοκτήτη του δανείου και με τον διαχειριστή του δανείου. Μπορεί ο ιδιοκτήτης του δανείου να είναι συστημική τράπεζα και διαχειριστής να είναι ένα fund. Μπορεί ο ιδιοκτήτης να είναι η τράπεζα και διαχειριστής η τράπεζα. Μπορεί ο ιδιοκτήτης να είναι fund και διαχειριστής το fund. Αναλόγως με το σε ποια κατηγορία βρίσκεσαι, έχεις και έναν διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης και μπορείς να κινηθείς λίγο διαφορετικά με τον εξοδικαστικό μηχανισμό. Σήμερα λοιπόν, αν με ρωτάγατε να πάω να μπω στον εξοδικαστικό μηχανισμό, το πρώτο που θα σας απαντούσα θα ήταν ότι αν έχετε ενήμερο δάνειο δεν χρειάζεται να μπείτε. Δεν νομίζω να δοθεί λύση. Να δοθεί λύση μέσω του εξοδικαστικού, να συμμετέχει η τράπεζα. Η εμπειρία μας με τόσες εκατοντάδες υποθέσεις που έχουμε αναλάβει από το 2017 μέχρι σήμερα μας δείχνει ότι οι τράπεζες σε ενήμερο δάνειο δεν θα θελήσουν να δώσουν λύση. Αν το αφήσει και δεν γίνει ενήμερο και τα αφήσει 3 μήνες, αν και η πρόταση πάντα είναι δεν αφήνουμε το δάνειο ποτέ πάνω από 3 μήνες. Ακριβώς, ναι. Μέχρι 2 μήνες και 29 μέρες, αλλά πρέπει μετά να αποπληρώνεται. Αν αντιμετωπίσω όντως πραγματική οικονομική αδυναμία, ναι, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να απευθυνθώ στην τράπεζά μου και να πω, παιδιά, εγώ πλέον αντιμετωπίζω πρόβλημα. Ναι. Όλα αυτά όμως γραπτά και τεκμηριωμένα. Ναι, για να όχι πήρα τηλέφωνο. Όχι, ναι. Έτσι. Ναι. Γραπτά, email κλπ. Αυτά. Αν η τράπεζα ή το fund μου απαντήσει, στα fund λίγο δύσκολο, μου απαντήσει. Αλλά υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, δυστυχώς. Λένε και από την κυβέρνηση ότι βελτιώνουν την επικοινωνία. Όλα τα παράπονα του κόσμου είναι για τα συγκεκριμένα. Ακριβώς. Αν μου απαντήσει και μου δώσει λύση, έχει καλώς. Αλλιώς, αναγκαστικά, αφού δεν μπορώ να ανταπεξέλθω, θα πρέπει να δω ποιες κινήσεις θα κάνω. Ναι. Μία από αυτές τις κινήσεις, λοιπόν, είναι και ο εξοδικαστικός μηχανισμός. Όμως, να ξαναπούμε ότι πάντα σε κάθε περίπτωση θα πάμε να εγγραφούμε μέσα στα μητρώα των τραπεζών. Στο φερεγγιότητας. Μπράβο, εκεί που μας ζητάνε τα στοιχεία επικαιροποίησης, να τα δηλώσουμε μέσα και γραπτά και εκεί να υπάρχει. Κοίτα να δεις, εγώ αντιμετωπίζω οικονομική αδυναμία, θέλω να ρυθμίσω. Η τράπεζα θα σου ζητήσει να πας στα οικονομικά στοιχεία, να αποδείξεις ότι πράγματι αντιμετωπίζεις πρόβλημα και να σου δώσει λύση. Αν δεν σου δώσει λύση, υπάρχουν πλέον
και άλλες δυνατότητες. Μία από αυτές είναι και ο εξοδικαστικός μηχανισμός. Έτσι. Να πούμε όμως κάτι πάνω σε αυτό το κομμάτι. Από την εμπειρία μας ως τώρα και αυτά που έχουμε αντιμετωπίσει, έχω ετοιμάσει κάποιες περιπτώσεις στις οποίες καλό είναι να τις έχουν στο μυαλό τους οι οφειλέτες και οι τηλεθεατές σας, ώστε να μπορέσουν να κινηθούν και να μπουν στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Λοιπόν, κάποιος ο οποίος δεν έχει περιουσία καθόλου και χρωστάει, εντάξει, μπορεί να κοιτάξει ότι να μπει μέσα στον εξοδικαστικό μηχανισμό, γιατί μπορεί εκεί να δικαιούται κούρεμα μέχρι και 80%. Εντάξει, ένα είναι αυτή η περίπτωση. Δεύτερη περίπτωση. Η τράπεζα στράφηκε εναντίον μου. Τι κάνω? Πάω να μπω στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Άλλη ακόμα μια περίπτωση είναι το εξής. Έχω περιουσία και βλέπω ότι το δάνειο έγινε καταγγελία. Τι κάνω? Βάζω δικηγόρο, ζητάω να ρυθμίσω κατευθείαν με την τράπεζα ή με το φαντ και μπαίνω στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Εδώ ο νόμος λοιπόν έχει προβλέψει το εξής. Άσχετα σε ποιο στάδιο διαπραγμάτευσης βρίσκομαι εγώ με την τράπεζα, από τη στιγμή που μπαίνω στον εξοδικαστικό μηχανισμό, μπαίνει ομπρέλα προστασίας και στη ρύθμιση που θα μου δοθεί ή δεν θα μου δοθεί στο τέλος, συνεχίζουμε και προχωράμε κανονικά στη διαδικασία διαπραγμάτευσης. Μάλιστα. Έτσι. Μάλιστα. Λίγο λοιπόν να καταλάβουν οι τηλεθεατές σας τι συμβαίνει. Εντάξει. Αντιμετωπίζω πρόβλημα με ένα δάνειο. Κοιτάω να δω αν μπορώ να μπω στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Πρώτον, να τεκμηριώσω την πρόθεσή μου να ρυθμίσω και δεύτερον, να πάρω ρύθμιση. Έτσι. Τώρα τελευταία αυτό που έχουμε δει είναι το εξής, ότι όντως όταν έχει κάποιος στεγαστικό δάνειο και μία και μοναδική κατοικία, οι τράπεζες προχωράνε και δίνουν ρυθμίσεις. Εντάξει. Απλά θα πρέπει να έχω στο μυαλό μου να καταθέσω πλήρη φάκελο. Σε κάθε περίπτωση όμως, επειδή κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και κάθε περίπτωση έχει διαφορετικές δυνατότητες, προοπτικές και λύσεις, αυτό το οποίο εμείς λέμε είναι το εξής. Πριν κάνεις την κίνηση, ενημερώσου για το τι θα αντιμετωπίσεις, κάνε τη στρατηγική σου και κινήσου με αυτήν. Και όλα αυτά προτού μπεις στην εντατική. Πριν φτάσει στο απροχώρητο. Ακριβώς. Σε ένα ερώτημα ότι κάποιος είχε πάρει καταναλωτικό δημόσιο υπάλληλος, όταν είχε πάρει καταναλωτικό δάνειο, 0 περιουσία, λέει: εγώ δεν έχω τίποτα, καμία περιουσία. Τι το κάνει το καταναλωτικό στο γαλιάκι? Κοίτατε να δείτε. Αν λογικά είναι. Έλεγε τα γνωστά, πιέζομαι και λοιπά και άλλα. Είναι καταναλωτικό, δεν έχω περιουσία, λέει, να μου πάρουν τίποτα. Λογικά, αν είναι δημόσιος υπάλληλος, κατά 90% πλέον είναι στα ευάλωτα. Εφόσον είναι στα ευάλωτα και το καταναλωτικό δάνειο στις 11 Απριλίου του 2025 είχε καθυστέρηση τρίμηνη, τότε καλό είναι να ρωτήσει αν μπαίνοντας στον εξοδικαστικό μηχανισμό τι ρύθμιση θα περιμένει. Μάλιστα. Μαθαίνουμε πρώτα και μετά κάνουμε την κίνηση. Εντάξει. Αν τώρα όμως μου λέγατε ότι εμένα μου ήρθε αυτή τη στιγμή διαταγή πληρωμής και φοβάμαι ότι πάω σε πληστηριασμό. Θα σου πω είναι χθες κάνε τη στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Για να πάρεις ρύθμιση μην φτάσει σε πληστηριασμό. Λοιπόν, θα κωδικοποιήσουμε πάλι τα ερωτήματα και θα επανέλθουμε την επόμενη φορά, γιατί κάθε φορά όταν ακούει ο κόσμος εξοδικαστικός δάνεια, αριθμής και το κούρεμα, τώρα έχει μπει και το κούρεμα ζωή, συνεχώς έρχονται αλλεπάλληλα ερωτήματα. Κάθε περίπτωση, πολύ σωστά το είπες, Χρήστο Γαλιάκη, είναι διαφορετική. Βεβαίως. Και θέλει και διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης. Θα ήθελα να βάλω ένα αστερίσκο πρωτού κλείσουμε. Παρακαλώ. Μέσω της εκπομπής σας πάρα πολλοί μου πήραν τηλέφωνο, τηλέφωνο και διαπιστώσαμε ότι στο μυαλό τους ή κάποιοι που τους είχαν αναλάβει τους είχαν πει ότι αν κάνω σήμερα εξοδικαστικό μηχανισμό, σήμερα μπαίνω στον εξοδικαστικό μηχανισμό, μπορώ σε 12 μήνες να ξανακάνω εξοδικαστικό μηχανισμό. Αν μπω σήμερα στον εξοδικαστικό μηχανισμό, μπορώ να κάνω ξανά εξοδικαστικό μηχανισμό σε 12 μήνες από τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί ο πρώτος. Και ολοκληρώνεται όταν είτε δεχτώ είτε δεν δεχτώ τη ρύθμιση.
Αν έχω δεχτεί. Όχι τη μέρα που κάνει την αίτηση. Όχι, τη μέρα που θα βγει απόφαση. Και πόσο παίρνει περίπου αυτή η απόφαση? Παίρνει μήνες? Από 3 έως 5 μήνες. Μάλιστα. Κανονικά ο νόμος λέει 2, πλέον έχουμε καθυστερήσεις. Μάλιστα. Έτσι. Αν έχω αποδεχτεί ρύθμιση του εξοδικαστικού μηχανισμού και 12 μήνες να περάσουν μετά, δεν μπορώ ξανά για αυτές τις οφειλές να κάνω εξοδικαστικό μηχανισμό. Μόνο για καινούργιες. Μόνο για τις καινούργιες. Μόνο για τις καινούργιες. Και εφόσον οι καινούργιες είναι άνω των 10.000 ευρώ. Μάλιστα. Έδρα στο πανεπιστήμιο με αυτά πρέπει να γίνει στο τέλος, να πάτε να τα διδάσκετε, γιατί νομίζω είναι μια ειδική κατηγορία. Πρέπει να γίνεται μάθημα στον κόσμο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος πραγματικά και νιώθω περήφανος που έχω αυτή την έδρα εδώ. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε, ούτε συζήτηση. Λοιπόν, τα χαιρετίσματα και στο CEO της Contorex, τον Δημήτριο Χαρισιάδη, κύριε Γαλλιάκη. Θα τα ξαναπούμε, θα κωδικοποιήσουμε ερωτήματα. Οι τηλεθεατές σας, όποιες ερωτήσεις έχουν, μην διστάσουν να τις στέλνουν, γιατί αν μη τι άλλο, να ενημερωθεί σωστά ο κόσμος και να ξέρει τι γίνεται. Και να πω και κάτι, μην το πείτε εσείς, ότι προσέξτε στην αγορά, και το λέμε στους φίλους, υπάρχουν πάρα πολλοί απατεώνες, το λέω ξεκάθαρα, που μπορεί στο τέλος να μπλέξετε και να έχετε περιπέτειες. Δηλαδή πρέπει να ψάχνετε και να βρείτε τον εξειδικευμένο ειδικό, και θέλει και μία μικρή έρευνα στο διαδίκτυο, φαίνεται ποιος ξεχωρίζουν αυτοί που μπορούν να καταφέρουν κάποια πράγματα. Λοιπόν, στο επανειδήν θα τα πούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καθημερινή εφημερίδα γνώμης για το κέντρο και τη μεσαία τάξη. Το Μανιφέστο. Αρθρογραφία, πολιτική ανάλυση, συνεντεύξεις. Το Μανιφέστο. Γιατί η χρησιμότητα μιας άποψης είναι θέμα άποψης. Κυριακή με τον ελεύθερο τύπο. Αμυντική βίβλος. Η απόλυτη σύγκριση στρατιωτικών δυνάμεων Ελλάδας-Κύπρου με Τουρκία. Πίνακες, αναλύσεις, έρευνες. Τα νέα όπλα και τα προγράμματα που αλλάζουν τις ισορροπίες σε ξηρά αέρα-θάλασσα. F-35 Lightning 2 εναντίον Eurofighter Typhoon. Η αναμέτρηση της επόμενης μέρας στο Αιγαίο. Ουκρανία. 10 και 10 οπλικά συστήματα που άλλαξαν τον πόλεμο. Μαζί πόλεμος και ιστορία. Δεύτερος παγκόσμιος. Τα πρώτα χρόνια. Η κυριαρχία των Στούκα στον αέρα. Το τείχος του Ατλαντικού και το ναυτικό του Χίτλερ. Μάλτα, η δεύτερη ήττα του Γκέρινγκ και Εντύπωση TV. Οι εκπλήξεις που έρχονται, οι εξελίξεις στις πιο καυτές σειρές. Κυριακή με τον ελεύθερο τύπο. Έχετε λόγο. Δεν είμαστε απλά μια δημοσιογραφική ομάδα. Είμαστε ένας από εσάς. Ψάχνουμε τις απαντήσεις που ζητάτε. Ζούμε μαζί. Αναρωτιόμαστε μαζί. One Voice. Δημοσιογραφία που ζει ανάμεσά σας. Γράψτε ένα μονόλογο, δώσον σε έναν ηθοποιό και δηλώστε μαζί συμμετοχή στον 4ο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Πρωτότυπων Μονολόγων Επισκηνής της Ένωσης Σεναριογράφων Ελλάδος. Όροι και δήλωση συμμετοχής στο σεναριογράφη.gr. Τόσο απλό.